να νιώσει πικρά. Θα παντρευτείς τον Λενιό. Αυτό θα πεις στον Αμανί, ρε. Μα μόλις το μάθει θα κάνει τα πάντα να μην γίνει αυτό. Δεν μπορεί να μην μ' αγαπάει η Μαναλιό, δεν μπορεί. Γεια μου, ομορφάντρα μου. Γεια σου, ρε μάνα. Δεν έχεις καμία δουλειά εσύ εδώ! Έχω! Άντε σ' άρεσε! Γιατί! Δεν είπες μωρέ ότι έχεις δουλειά! Είπα! Άντε να σκαλίσεις το τσίπο! Το σκάλισα πριν! Άντε να δεις αν γέννηση η Ελλάδα! Γιατί ρετάμε μωρέ αφεντικό μαμή! Κάνε μωρέ αυτό που σου είπα! Που σου λέει! Πότε κομμάτι! Κάτσε αφεντικό η παντόφλα μου! Πατέρα, μην τον αποφέρνεις. Αφού είναι μπούσκαρος μωρέ! Κάτσε για που θέλω να σου μιλήσω! Κάτσε και εσύ Μαρή! Όπως λέγαμε Μαρούσο με τη μητέρα σου! Όπως εγώ έλεγα και εκείνη συμφωνούσε! Ήρθε ο καιρός να παντρευτείς, έτσι δεν είναι Μαρικό? Έτσι. Να κάνεις και εσύ οικογένεια, έτσι δεν είναι Μαρικό? Έτσι. Να δούμε κι εμείς καρακονάτσι πριν σφαλίσουμε τα μάτια μας, έτσι δεν είναι Μαρικό? Έτσι. Να έχω κι εγώ λίγο χρόνο με τη μητέρα σου, έτσι δεν είναι Μαρικό? Έχεις την αφήνω παρά που να πεις γυναίκα, να ανοίξεις σπίτι, να στήσεις οικογείο. Ή τα πράγμα είναι τούτες, ξερράκοντες μωρέ τριγυρνούς τους δρόμους, με τα στριγάκια στους κόλους, όπου να βγαλούν οι πλαστικές, τσίβα δεν έχουνε πάνω τους. Πατέρα, και οι τουρίστες κόκκοντος στα χωριά δεν κυκλοφορούν και σαν καλόγριες. Α, άλλο οι τουριστριούλες, αυτές οι καιρό. Για να μην υπαλληλογούμε Μανούσο, εγώ σου βρήκα γυναίκα που σου ταιριάζει. Μάλιστα, ποια γυναίκα μου βρήκε. Το Λενιό του Κώστα το Γιωργάκη, νοικοκυροκόριτσο και πρικισμένο. Μάλιστα. Γι' αυτό τον λόγο σε κάλεσα εδώ, για να δώσουμε λόγο. Και μην κουλάς τη χέρα σου, θα το καραγκιόζει. Να τη δω πρώτα, πατέρα, όχι σαν κούρνησους εκεί που λένε. Και βέβαια θα τη δεις, γι' αυτό τους κάλεσα εδώ με τους κολλιούς τους. Για να δώσουμε λόγο. Εντάξει, πατέρα, σου κάλασα εγώ ποτέ είχατε ήδη. Και δεν μου λέτε, οι κουρτινάκιδες δεν γίνονται. Ωραία, αυτό το όλο να μην το λες εδώ μέσα, να σας το κάνει ούλους. Συμπάθανα, μητέρα, μα νόμιζα πως όσο περνά τα χρόνια. Φόφου, το νέο το μάθατε. Το ρεζιλίκι που πάθανε οι κουρτουνάτσι δεν θα μάθει. Μην το λες αυτό το όνομα, πατέρα, μας ανασωθούν οι ούλους μέσα. Όπου ξεχάστηκα, το ρεζιλίκι που πάθανε οι ακατανόμαστοι, το μάθατε. Τι το πάθατε. Χάλασε το προξενιόματο σκαταλάκι. Σωστή κομμωδία. Αλήθεια. Ναι. Πώς έγινε αυτό. Το μόνο που έχει σημασία εκεί μέρες στην ψυχή μου είναι ότι χάλασε το προξενιόματο σκαταλάκι. Καλό αυτό, καλό. Γνώμες. Πράγμα. Μανούσο μου λες, έχουμε να κανονίσουμε και τις λεπτομέρειες. Ποιες λεπτομέρειες. Του Αραβώνα. Συμπέφερε. Λέγομαι μέσα στη δική σου τη ματιά λιώνω σαν φλόγα την αυγή. Συμπέφερε να φωτιστώ, παιδιά. Από εδώ να συμβολογράφω. Ο συμβολιογράφος. Ποιος φωτογράφος. Ο συμβολογράφος. Συμπέφερε και που άφηκες. Ο συμβολογράφος. Αυτό λέω και εγώ μωρέ, ο συμβολιογράφος. Κολλάτε, μη φωνάς. Έχω φωνή. Μανούσο, έλα να γνωρίσεις την κομμελιά. Μα λίγο μεγάλη δεν πέφτει αυτή, ρε πατέρα. Όχι γεια μου, εγώ είμαι συμπεθέρα. Τι είναι η κόρη μου. Όχι, το είπα κοντρομάρα. Κάτι που δουλεύουνε, η άνοιξη συμπείτε. Δεν έπαιρνε πως κοβολάζω σαν τις καβαλίνες. Πατέρα που καμαρώνει, Στενάζω και πονώ, σε πονώ με τία. Δεν με λυπάσαι να καθώ σε αυτή την ηλικία. Είσαι και γονατατζής. Όπου μωρέ, δόξα, θα τα βρούνε τα παιδιά μας. Τι έχεις σπουδάσει κόρη μου. Φιλόλογο. Οφ,
Την βρήκα και αυτό το χωνίδι το έχει σταθεί. Για το λάδι. Κόρη μου, πώς σου φαίνεται ο γαμπρός? Με τη μέση μητέρα. Πώς δεν βλέπεις την ύφη? Με τη μέση μητέρα. Τι με τη μέση. Μητερό και μου πονάει η μέση. Αξιολόγη συμβολογράφε. Τα πέλια στο Μαρδά. Τα αμπέλια στη Βαγδάτη.